Μπάρμπα μου, τι σούμελε να πάθεις. Και αυτού του Χριστιανού τι του ήρθε να πάει να μαζέψει ελιές, 100 χρονών άνθρωπο. Δεν φταίει η ηλικία μου, Λάκη μου, η κακιά η ώρα φταίει. Αχ, Μπάρμπα μου, ποιος γρουσούζης μάτιαξε τη λεβεντιά σου. Τι φωνάσετε πάλι, μωρέ. Συγγνώμη, βρε αγάπη μου, συγγνώμη. Μας πήρε τώρα η Όλγα να μας πει ότι ο θείος ο Γιάννης έσπασε τον κοφό του και συγχυστήκαμε. Είναι σοβαρά. Δεν ξέρουμε ακόμα, τώρα το πάνε στο νοσοκομείο στην Καλαμάτα και ακολουθεί η Όλγα με το αμάξι της. Άντε, τράβα και η σιγαρούλα μου να μαζέψει τα μπαγκάζια. Τι θα πάτε κι εσείς. Το συζητάς, αγόρι μου. Όσο ώρα παίρνουμε το ασθενοφόρο στο κέντρο υγείας, όλο που σε Βαγγελάκι μου και που σε Βαγγελάκι μου φόρεσε ο καψερός. Είσαι σίγουρος ότι εννοούσε σένα. Ποιον άλλο να εννοούσε, ρε χαμένε. Ξέρω εγώ. Εμένα όλο το καλοκαίρι με φώναζα λέξη. Τόσα γαϊδούρια που κοροϊδεύετε τον άνθρωπο που κρεμοτσακίστηκε. Όχι, ρε, καμία σχέση. Απλά και εγώ τώρα τα έχω δει όλα. Είχαμε κλείσει εδώ και μήνες κάτι εισιτήρια για μια συναυλία με την Αλίνα. Αχ, ναι, βρε αγόρι μου. Πω, με τούτα και με εκείνα το έχω ξεχάσει τελείως το απόψινό. Αμάν ατυχία. Σιγά το μεγάλο κακό, χαρούλα μου. Ούτε όταν άξοδε τον Μπάρμπα μου δεν έκανες έτσι. Ευαγγελάκι μου, τι περίμεναν πώς και πώς αυτή την έξοδο τα παιδιά. Μη στεναχωριέσαι, αγόρι μου. Μη στεναχωριέσαι, θα τον κρατήσει τον baby Μπέλα. Το ίδιο κάνει. Ποια Μπέλα, εγώ. Ακούς καλύτερα στα λέξεις. Εγώ δεν μπορώ απόψε. Έχω επαγγελματικό δείπνο με τον εκδότη μου. Και γιατί δεν μου είχες πει εμένα τίποτα μέχρι τώρα. Γιατί δεν ήθελα να σας τρίβω στη μούρη ότι κάνω μεγάλη καριέρα στον χώρο των εκδόσεων. Όχι, ρε φίλε, τι καντεμιά είναι αυτή που χτύπησε ο θείος. Μουτσωμένος μας έχουν, δεν το συζητώ. Ο Μιχάλης. Είναι και αυτός. Κεφάλια δεν έχουμε σηκώσει τόσα χρόνια σαν οικογένεια. Όχι, εννοώ, θα έρθει και αυτός μαζί σας. Όχι, έχει πάλι εγώ να μπας και τη Ρινούλα. Γιατί τον ήθελες για babysitter. Όχι, ρε, μπα, για σένα νοιάζομαι που ξέρω ότι δεν την παλεύεις μαζί του. Αμάν πια εδώ μέσα. Το έχει πάρει πολύ βαριά. Σιγά, μωράκι μου, θα ξυπνήσει το παιδί. Δεν μπορώ, με πνίγει το άδικο. Τι να πει και ο θείος Γιάννης. Αυτός δεν έζησε τη ζωή του. Μωρό μου, τι έχεις πάθει. Βέβαια, δεν μπορείς να καταλάβεις. Γιατί δεν ξέρεις πόση προσπάθεια χρειάστηκε να κάνω με τον εαυτό μου για να μπορέσω να το πάρω απόφαση να αποχωριστώ το μωρό. Και γιατί, για το τίποτα. Βρε, γιατί είσαι τόσο απεσιόδοξη. Κάτσε να πάρουμε και τη Λιδία, μήπως μπορεί. Πω, αποκλείεται, έχουν κανονίσει έξω. Ναι, το ξέρω, αλλά μπορεί να έχουν διάθεση να την ακυρώσουν. Πάω έξω για να μην ξυπνήσω το μωρό. Ναι, μαμά, εντάξει. Πείτε του περαστικά και από εμάς. Α, ναι, είναι και αυτό. Πες το τον Αλέξη, θα καταλάβει. Άντε, έλα, φιλιά, γεια. Να προσέχετε. Ναι, το κακομοίρι, το θείο Γιάννη. Άστα, ο μπαμπάς είναι χάλια. Ποιος είναι. Ο Διονύσης. Και σταμάτα με το φαΐρ, αγάπη μου. Σε λίγο θα ξαναφάμε. Έλα, Διονύση μου. Αδελφούλα, σώσαμε. Τι έπαθες. Έχουμε κλείσει εισιτήρια από το καλοκαίρι για μια συναυλία και. Ναι, ξέρω, μου το είπε η μαμά. Δεν έχετε ποιος να σας κρατήσει το παγκελάκι. Ναι, εσύ έχουμε πακετωθεί τρελά. Μήπως. Αχ, δυστυχώς, αδερφούλη μου, πέτυχες μία από τις δύο φορές τον έγκαμο βίο μας που έχουμε κάνει κράτηση σε καλό εστιατόριο. Τι έγινε, έχει μεγάλο θέμα. Ρε, εσύ ξέρω είναι χοντρό αυτό που θα σου ζητήσω. Αλλά μήπως μπορείτε να το κάνετε μια άλλη μέρα. Ειλικρινά, Διονύση, αν γινόταν θα ακύρωνα, αλλά ήμασταν σε λίστα αναμονής περισσότερο από μήνα. Κάτσε ρε παιδί μου, να το συζητήσουμε. Τι λέει ο Σάβας. Στεναχωριέται και αυτός που δεν μπορούμε να ξεκανονίσουμε. Να, έτσι όπως το θέτεις, δεν λέει. Sorry, ρε Διονύση. Τι φταίς κι εσύ, μωρέ. Πολύ λυπάμαι. Εγώ να δεις. Άντε, τα λέμε. Φιλιά στην Αλίνα και στο μικρό. Παιδιά, εγώ νομίζω ότι πρέπει να γυρώσουμε. Όχι, Σάβα μου, και σταμάτα να τρως. Ούτε Λιδία μπορεί, μου το είπε η μαμά. Εγώ μπορείς να μου πεις τι θα κάνω. Γιατί δεν παίρνετε ένα φίδο σας. Γιατί η φίλη μας είναι άσχετη από μωρά, ρε Μπέλα. Η Αλίνα θα φρικάρει ακόμα και να της το προτείνω. Εδώ δεν έχει πρικάρει με μένα. Τι σχέση έχεις εσύ, μωρέ, με αυτούς. 3 νύψια έχουν περάσει από τα χέρια σου. Ρε Μπελάκι, σίγουρα δεν μπορείς να τα ακυρώσεις. Το δείπνο με τον εκδότη. Αποκλείεται. Αν του πεις ότι έχεις αρρωστήσει. Δεν γίνεται, βρε Διονυσάκο μου. Εξάλλου κακαβούλης με ξέρει πάρα πολύ καλά και γνωρίζει ότι ακόμα και άρρωστη θα πήγαινα. Έχει να το λέει για το πόσο τρομερή επαγγελματίας είναι. Εσύ προχθές έλεγες ότι είσαι 3 μήνες εκτός προθεσμίας. Στο γράψιμο. Στα ραντεβού μου εγκλέζεται. Χίλια συγγνώμη. Ειλικρινά, εγώ δεν έχω θέμα. Ούτε καν το γουστάρω αυτό το γκρουπάκι. Την Αλίνα σκέφτομαι. Είναι μεγάλη φάνα, Χάλια από τις ορμόνες της είναι, ρε Μπέλα. Μια εβδομάδα έκλαιγε που δεν μπορούσε να αφήσει το βαγγελάκι και τώρα κλαίει που όλη η προσπάθειά της να καταφέρει για πρώτη φορά να τον αποχωριστεί ακυρώνεται. Εντάξει, ρε Διονυσάκο μου, σε 2-3 μέρες θα γυρίσει, μαμά. Πάτε κάπου τότε. Γιατί ούτε μες στο σούπι μπορείς. Όχι, εγώ είμαι κλεισμένη για πολλές μέρες. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Είμαι σίγουρος ότι μετά τη σημερινή στραβή θα αλλάξει πάλι γνώμη και δεν θα ξεκουνάει από δίπλα του. Λοιπόν, τέρμα.
στο άνθρωπο. Παιδί μου, δεν θα ψάξω μικρές αγγελίες. Συστημένο άνθρωπο θα βρω, έχει μου εμπιστοσύνη. Ρε Διονυσάκο, πιάσε μου μόνο λίγο το σταθερό, έχω ξεμείνει πάλι από μπαταρία. Έλα, Ομά. Δεν είμαι η μαμά. Έλα, Μπέλα. Τι έγινε, έφυγαν η μαμά και ο μπαμπάς? Όχι ακόμα, για άλλο σε πήρα. Τι έγινε πάλι? Τίποτα. Να μου, ρε Λιδία, ήθελα να μου δώσει το τηλέφωνο της πρώην τεντάς των κοριτσιών. Για το Βαγγελάκι. Όχι, για το θείο Γιάννη. Ναι, βρε Λιδία μου, είναι κρίμα να μην βγουν τα παιδιά. Πάντως εγώ προσωπικά δεν θα εμπιστευόμουν στη Λίτσα τόσο μικρό παιδί. Στη Λίτσα το Βαγγελάκι. Βλέπω την είχατε και δυο σας σε μεγάλη εκτίμηση. Ανάγκη την είχαμε, Μπέλα μου, αλλά τα δικά μας τα παιδιά ήταν μεγάλα. Ωραία, ξέρεις κάποια άλλη να μας συστήσεις? Βούρια επιλόγιο κατάθλιψη το πάει, Ελίνα. Τι λες μωρέ, δεν είναι αστεία αυτά. Είναι δύσκολοι οι πρώτοι μήνες μετά τη Γιάννα, λες να μην το ξέρω. Γι' αυτό σου λέω, Λιδία μου, πρέπει να βρούμε άνθρωπο. Να το βρούμε τώρα τελευταία στιγμή, είναι δύσκολο. Έλα, κλείσε να σκεφτώ και θα σε πάρω. Μην αργήσεις, περιμένω. Άκυρη Λίτσα, έτσι. Ναι, αλλά θα βρεθεί λύση, μην ανησυχείς. Χλωμό. Πάω μέσα στην Αλίνα. Ρε Σάβα, σκέψου και εσύ κανέναν. Όχι, Λιδία μου, δεν πρόκειται να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Το μωρό είναι πάρα πολύ μικρό. Χρειάζεται έναν άνθρωπο εμπιστοσύνη, έναν άνθρωπο που να έχει εμπειρία στα βρέφη. Καλά, εγώ δεν είπα να βρούμε έναν άσχετο με ποινικό μητρό. Η μόνη λύση είναι να το αναλάβουμε εμείς. Γιατί δεν το βλέπεις? Θα τα κυρώσουμε να πάει στο καλό. Μου φαίνεται δεν έχουμε άλλη επιλογή. Μη μου πεις. Σάβα, σκέφτεσαι αυτό που σκέφτομαι? Να τον διαολοστείλεις εδώ και καιρό. Να του προτείνουμε να κρατήσει αυτό το μωρό. Τι πράγμα? Εγώ είμαι, τάξτε μου. Λέγε ρε Μπέλα. Σας βρήκα babysitter. Τι λες τώρα, μιλάω σοβαρά. Και μάλιστα δικό μας άτομο, εγγυημένο, όχι ότι κι ό,τι. Αλήθεια. Με πρόσφατη εμπειρία σε ένα τροφή βρέφους πλήρους εμπιστοσύνης, διακριτικό, καλοσυνάτο πρόθυμο. Άντε λέγε μάσκας. Ποια εννοείς? Τον Άκη. Ποιον Άκη? Έναν συνάδελφο και οικογενειακό φίλο της Λιδίας, ο Διονύσης τον ξέρει. Καλά, μην τρελαίνεσαι. Τι φορές τον έχω δει στη ζωή μου. Ναι, αλλά τι τον είδες να κάνει αυτές τις δύο φορές? Τη μία ετοίμαζε μια παρουσίαση με τη Λιδία και την άλλη πέρυσι στο Χριστουγεννιάτικο μπαζάρ. Δηλαδή να δουλεύει και να προσφέρει φιλανθρωπικό έργο. Τα δύο από τα τρία πάθη της ζωής του. Το τρίτο είναι τα μωρά. Και έχει κάνει πρόσφατα παιδί. Ανήψη. Αλλά στην ουσία το μεγαλώνει αυτός με τη μάνα του. Τι με τη μάνα του, δηλαδή μόνος. Τη μάνα του είναι θεόκουφη, δεν το ακούει το μωρό, τα κλαίει μες στη νύχτα. Οι γονείς του μωρού που είναι? Έχουνε καφέ μπαρ και δουλεύουν νυχτοκάματο. Μόνος του το ανάστησε ο Άκης, το έρμα από 40 ημερών. Και σήμερα ποιος θα το κρατήσει? Η γιαγιά του, όχι κουφή, η άλλη που μένει επαρχία. Τα κλάματα κόντεψε να βάλει 2 μέτρα παλικάρι όταν του είπαν ότι θα αποχωριστεί την μπέμπα για 1 εβδομάδα. Τα αγαπάει τα μωρά, Τα λατρεύει. 50 φωτογραφίες του μωρού στέλνει κάθε μέρα στη Λίδια. Ρωτήστε και το Σάβα. Όχι, εντάξει, πιστεύω. Κι εγώ από το λίγο που το γνωρίζω κατάλαβα ότι είναι καλό και υπεύθυνο παιδί. Αλλά θα τα καταφέρει μόνος του με τόσο μικρό μωρό. Για να μας τον προτείνει η Λίδια δεν μπορεί. Ο άνθρωπος θα είναι εγγύηση 10 χρόνια δουλεύουν μαζί. Δεν ξέρω. Παίζει σούπερ δώρο από άλλο πλανήτη. Παίζει Bwin με προσφορά χωρίς κατάθεση. Πάντως, άμα θες τη γνώμη μου, Μπέλα μου, θεωρώ ότι κάνατε πάρα πολύ μεγάλο λάθος που αποφασίσατε να εμπιστευτείτε το μωράκι μας αυτό το βλάκα. Δεν τη θέλω τη γνώμη σου, Σάβα, γιατί είσαι αρνητικά προκατηλημένος απέναντί του και με αγχώνεις. Εγώ είμαι αρνητικά προκατηλημένος. Πώς σου ήρθε αυτό? Από τότε που είχα τσακωθεί με τη Λιδία και δεν έρχονταν στις συναντήσεις που κάναμε, γιατί είχε αναλάβει να κάνει μια παρουσίαση μαζί του. Τι καλέ τώρα, πώς σου ήρθε αυτό? Εγώ το είχα ξεχάσει. Και τότε γιατί δεν το συμπαθείς? Γιατί σε αντίθεση με όλους σας, Μπέλα μου, εγώ το ξέρω. Από πού? Από τα λεγόμενα της Λιδίας. Και μπορεί σε αυτήν που είναι αθώα και άβγαλτη να το παίζει ευγενικός και ευαίσθητος, αλλά εγώ, Μπέλα μου, που είμαι ψημένος στη ζωή, έχω καταλάβει ότι υποκρίνεται για να πετύχει το στόχο του. Ο οποίος είναι? Να την ξελογιάσει φυσικά. Α, είναι και περπάτη. Και ύπουλος και υστερόβουλος κάθεται και την πέφτει σε παντρεμένες για να μην έχει υποχρεώσεις απέναντί τους. Μόλις κατάλαβε ότι η Λιδία είναι τρελαμένη με τα μωρά, άρχισε να μας το παίζει στοργικός θείος. Δηλαδή λες δεν είναι? Ποιος νέος και ελεύθερος άντρας είναι, Μπέλα μου? Αλλά σε αντίθεση με όλους τους υπόλοιπους που τον παραδέχονται, αυτός, εκτός από ανεύθυνος και ανήθικος, είναι και ψεύτης. Σάβα, σταμάτα με αγχώνεις, δηλαδή λες να μην μας προσέξει το Βαγγελάκι μας. Δεν το λέω, Μπέλα μου. Δεν το λέω. Είμαι σίγουρος. Ωραία, μήπως είσαι υπερβολικός? Μακάρι να βγω λάθος, Μπέλα μου. Μακάρι να έχετε όλοι δίκιο και εγώ να έχω άδικο. Το εύχομαι από τα βάθη της καρδιάς μου, αλλά Μπέλα μου, δεν νομίζω. Σάβα, σταμάτα, μη μου λες άλλα. Οχ, αυτός θα είναι. Τι να κάνω? Ξέρω εγώ.
να μην σου στερήσουμε τη χαρά. Σαββά, μην αρχίσεις, σε παρακαλώ. Έλα, βρε, Άκη, σ' αφήσαμε να περιμένεις. Χίλια συγγνώμη. Δεν πειράζει, καλέ σειρά, ξένοι είμαστε. Έλα, πέρασε. Οκ. Καλησπέρα. Σπέρα. Γεια σου, Άκη. Τι κάνεις? Καλά. Έφερα και 2 μακαρόν, για το καλό. Δεν έπρεπε. Πώς, πρώτη φορά στο σπίτι σας. Δεν δικό μας. Σε ευχαριστούμε πολύ, Άκη. Έλα, πέρασε να καθίσεις. Τι να σε κεράσουμε? Α, όχι τίποτα, έχω το ισοτονικό μου εγώ, ευχαριστώ. Δεν γίνεται. Ένα γλυκάκι της μαμάς μου θα το φας. Οκ. Μπελάρα, δεν πας να το φέρεις? Πιο καλέ. Δεν έχει γλυκό της μαμάς. Έφαγα το τελευταίο κομμάτι το μεσημέρι. Πώς θέλεις να από τα δικά σου? Οκ. Γλυκό του κουταλιού εννοώ, Μπέλα μου. Δεν μπορεί να άδειασες και τα βάζα το μεσημέρι. Όχι. Πάω. Ναι. Ωραίο σπίτι. Ναι. Μόλις γυρίσουν ο πεθερός μου και η πεθερά μου θα τους ενημερώσουμε. Ξέρεις, Άκη μου, ο πεθερός μου είναι χασάπης. Ναι, το ξέρω. Είχα ψωνίσει τα Χριστούγεννα, μία νεφραμιά. Το μωρό. Το ταΐζει μέσα η Αλίνα. Λοιπόν, πάω εγώ να τους πω τι θες. Μήπως θέλουν να σου δείξουν και τα κατατόπια. Οκ. Και δεν μου λες, Άκη μου, Μάλιστα. εσύ τώρα ξέρεις από μωρά, Τα βασικά, στους πόσους βαθμούς πρέπει να είναι το γαλατάκι τους. στους 37 με 38, όπως και το νερό στο μπανάκι τους. Και πώς τσεκάρουμε ότι είναι σωστή θερμοκρασία. Αν δεν έχουμε ειδικό θερμόμετρο, το γάλα στη μέσα πλευρά του καρπού μας και το μπανάκι με τον αγώνα. Και σε ποια στάση πρέπει να κοιμούνται. Ανάσκελα. Και τα νυχάκια τους πώς τα κόβουμε. Στον ύπνο τους για να είναι ήρεμα. Αν και καλύτερα είναι τους πρώτους μήνες να τα λιμάρουμε απλώς με λίμα βρεφική. Κι άμα πνιγεί από την τροφή, ξέρεις τι να κάνεις. Γιατί τι τροφή του δίνεται εκτός από γάλα και θα πνιγεί. Ξέρεις τι να κάνεις. Μάλιστα. Για δείξε μου. Το γλυκάκι σου. Ευχαριστώ. Αν θες μπορείς να έρθεις. Οκ. Εγώ σας είπα, παιδάκι μου, τύπος δεν πάει καλά, αλλά ποιος μ' ακούει εμένα. Τι Ελένη, γιατί δεν θέλω. Δεν ξέρω. Γουστάρει τη λίτη. Η γατούλα και το σκυλάκι παίζουν με την μπάλα. Πιάσε την κόκκινη μπάλα που χοροπηδάει σκυλάκι, φωνάζει η γατούλα. Ποινγκ. Η κόκκινη μπάλα χοροπηδάει πάνω από το κεφάλι του πουταδιού. Χοφ, χοφ. Έλα εδώ, λέει η γατούλα. Ας την πιάσουμε μαζί. Να σου πω δεν θα μπορέσω. Είσαι και θεόκοφη παντέα. Να παρα... Δεν ξέρω τι θα κάνω, θα δω. Τουαλέτα είμαι. Δυνατόν γρηγορότερα να γυρίσεις. Γιατί... Τον έκοψε. Είναι φυσιογνωμίστρια. Η Μπέλα, που 9 στους 10 που ερωτεύεται είναι ψυχοπαθής. Σε αυτόν μάλλον έπεσε μέσα. Αχ, Σαββά, μην αρχίσει να χαρίσετε. Πάμε να φύγουμε, έχουμε αργήσει. Συγγνώμη, ρε Λιδία, δεν αγχώνεσαι καθόλου για τον ανιψιό σου. Όχι, για την